Μεταβαίνουμε τώρα στην εορτή των Φώτ. Κατά τα φώτα δεν έριχναν στη Γαρέσαριν το σταυρό στη θάλασσα ούτε σε ποτάμι, αλλά μέσα στην εκκλησία έριχναν το σταυρό μέσα στην κολυμβήθα. Μετά ο παπάς, οι επίτροποι της εκκλησίας, η σχολική εφορία και παιδιά μαζί με συνοδεία της Λύρας εγύριζαν όλα τα σπίτια του χωριού και έπαιρναν πάλι φιλοδορήματα. Έπαιρναν μόνο χρήματα ή και τρόφιμα. Και τρόφιμα, ό,τι έδινε ο καθένας. Τα χρήματα τα δίναν πάλι στο σχολείο ή στην εκκλησία. Πάλι εκεί πήγαινε, ο ίδιος σκοπός. Ο ίδιος σκοπός. Τα τρόφιμα πάλι σε φτωχούς. Ώστε είπαμε, ο παπάς, η σχολική εφορία, η εκκλησιαστική επιτροπή και παιδιά πηγαίναν από σπίτι σε σπίτι και ψέλνανε τα φώτα. Τα φώτα εψέλνονται ως εξής. Παίζει πάλι ο Παναγιώτης και τα ψέλνει, τα τραγουδάει ο Δανιήλ. Αν θέλεις να μην πες. Από τη ερήμου ο πρόδρομος ήρθε να βαπτίσει τον Κύριο. Άγιος είναι Άγιον, Άγιος υπάρχει και Κύριος. Γενιστάσετε και χαίρεστε, τάξεις των αγγέλων εφραίνεστε. Άγιος είναι Άγιος, Άγιος υπάρχει και Κύριος. Ζήτησον και σώσον το προβάτο. Αγαπητοί συμπατριώτες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα αυτά τα πολύτιμα που μας δώσατε θα μείνουν για πάντα στο αρχείο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών για τους μέλλοντας ερευνητάς επιστήμονας της ποντιακής ιστορίας, της ποντιακής λογογραφίας και της ζωής των Ελλήνων του Πόντου. Να ξέρετε ότι σας κούρασα τόσες πολλές ώρες, όμως αυτή η κούραση στην οποία υπέστητε ήταν ένα είδος μνημόσυνων για τη μακρινή μας πατρίδα, την οποία τη χάσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε ιδιαιτέρως, διότι ήρθατε και μας επισκεφθήκατε και με ευχαρίστως προσφέραμε ό,τι μπορούσαμε. Ευχαριστώ πολύ.